Άμεσα συσκευάζεται και αποχωρείται. Αυτό δεν είναι καλό. Ο γιος της Έλενας και θα σας τα φέρει η χώρα. Α, stop, κάνε μου και εμένα μια χάρη. Φέρε από μέσα ένα μαχαιράκι, ρε my beauty. Δεν μπορείς να το ελέγξεις. Μπορώ να το δοκιμάσω. Ποιο είναι? Μπορείς να δοκιμάσεις. Ποιο είναι? Αμάλ σημαίνει ελπίδα στα αράβικα, το οποίο έκατσε απλά, γιατί εμείς το κάναμε επειδή μια κυρά, όχι μια κυρά, μια υπέροχη κυρία, μας έκανε μια δωρεά όταν ήταν οι φωτιές, που ήταν Αιγύπτια, για να φτιάξουμε κάτι στο χωριό κοινό. Κάτι για τα κοινά είχε πει αυτή. Και κάπως είχαμε... Ναι. Το πει? Ακριβώς. Είναι κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, έτσι λέγονται αυτές. Ο Σύλλογος Ιδρύτης είμαστε. Σύλλογος για την προστασία της φύσης και της πολιτιστικής κληρονομιάς. Είμαστε ένας νέος σχετικά σύλλογος. Λειτουργούμε 5 χρόνια επισήμως. Είμαστε μια άτυπη ομάδα νωρίτερα. Κύριος στόχος μας είναι η προστασία της φύσης και της πολιτιστικής κληρονομιάς στο νησί της Εύβοιας, αλλά και του κόσμου όλου, γιατί τα πράγματα αυτά του περιβάλλοντος και του πολιτισμού νομίζω ότι είναι πιο ευρεία. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να θέλετε να μετακομίσετε πάλι? Πού ήθελατε να μετακομίσετε? Στη Λίμνη Εββοίας. Ναι. Λοιπόν, εμείς όταν γνωριστήκαμε πριν από αρκετά χρόνια, συζητάγαμε συνέχεια για το ότι θέλουμε να φύγουμε από την Αθήνα και να πάμε να ζήσουμε στην επαρχία. Είχαμε συζητήσει για το σπίτι που θα φτιάχναμε, τα ζαρζαβατικά που θα καλλιεργούσαμε, για το κοτέτσι που θα είχαμε, όλα αυτά. Συν τις δουλειές που κάνουμε στην Αθήνα που μπορούσαν να γίνουν και από την επαρχία. Όταν λοιπόν κάποια στιγμή μετά την πυρκαγιά που έπληξε την περιοχή μας, σκεφτήκαμε ότι τώρα τι κάνουμε, να γυρίσουμε πίσω που είναι όλο κατεστραμμένο? Αλλά όμως τελικά αποφασίσαμε να έρθουμε, γιατί είδαμε αυτή την καταστροφή σαν ευκαιρία σαν μία ευκαιρία, τώρα που μας έχει ανάγκη ο τόπος μας, τώρα να γυρίσουμε για να τον βοηθήσουμε και να κάνουμε και αυτό που θέλουμε. Και φτιάξετε νομίζω μία ομάδα, τη Φωνή του Δάσους. Θες να πεις εσύ? Ναι. Κάποιοι φίλοι, δηλαδή εμείς οι δύο, άλλο ένα ζευγάρι και ένας ακόμη φίλος μας που είναι από τις Ρωμιές, αποφασίσαμε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι, μια ομάδα που να δραστηριοποιηθεί, διότι μέσα από το ντοκιμαντέρ που δημιουργήσαμε είδαμε ότι κάποιοι έχουν σχέδια για την περιοχή, δηλαδή θα την αλλάξουν τελείως.
Οπότε σκεφτήκαμε ότι κάτι πρέπει να ξεκινήσουμε για να ενημερωθεί ο κόσμος πρώτα απ' όλα και μετά μήπως μπορέσει ο κόσμος να κινητοποιηθεί και εμείς μαζί τους, να γίνουμε μια συλλογικότητα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να αντισταθούμε, αν θέλεις, σε αυτό που έρχεται. Κάπως έτσι ξεκίνησε, κάναμε κάποιες εκδηλώσεις, καταλήξαμε τελικά να βγάλουμε ένα μικρό εφημεριδάκι, το οποίο ελπίζουμε ότι θα καταφέρουμε να το συνεχίσουμε, μια φορά το μήνα ή κάτι τέτοιο. Αυτό. Και επίσης ένας από τους σκοπούς της ομάδας αυτής και από αυτό το έντυπο που βγάζουμε είναι μήπως καταφέρουμε να συνενώσουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που αγωνίζονται σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Και γι' αυτό φιλοξενούμε και άρθρα τους, κείμενά τους, ανθρώπων που αγωνίζονται για την περιοχή τους. Αυτά. Ήθελα να πω ότι δεν είχαμε αποφασίσει ότι θα κάνουμε αυτή την ομάδα και θα έχει αυτή τη μορφή. Ήρθε μόνο του το πράγμα. Δηλαδή, εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε το ντοκιμαντέρ. Αυτός ο φίλος, ο Γιώργος, μας βοήθησε στον ήχο και στη μουσική. Δηλαδή, σιγά σιγά βρισκόμασταν σε πράγματα τα οποία κάναμε μαζί. Πέρυσι έγινε και μία εκδήλωση στη Λίμνη, η οποία εκδήλωση ονομάστηκε «Η Φωνή του Δάσους». Και ήταν μια εκδήλωση που έγινε με άλλες ομάδες. Οι άλλες ομάδες είχαν όνομα. Ήταν ο Ορειβατικός Σύλλογος Χαλκίδας, ήταν οι εθελοντές, ο πυροσβέστης της Λίμνης. Εμείς δεν είχαμε ομάδα, ήμασταν οι υπόλοιποι εθελοντές. Το επιμελητήριο περιβάλλοντος. Ήταν το επιμελητήριο περιβάλλοντος. Οπότε συνεχίσαμε να κάνουμε πράγματα και κάποια στιγμή διαπιστώσαμε ότι έχουμε σχέδια, έχουμε ιδέες, συζητάμε για αυτές. Οπότε είπαμε ότι αφού έχουμε σχέδια, έχουμε ιδέες και αφού τα κάνουμε όλα αυτά, ας φτιάξουμε και μία ομάδα, τη Φωνή του Δάσους, να λέμε και στον κόσμο ποιοι είμαστε και τι κάνουμε. Λοιπόν, εμείς οι Σταγόνες ξεκίνησαν σαν μια άτυπη ομάδα πριν από 11-12 χρόνια, όπου τότε ασχολούμασταν με το να κάνουμε κάποια εργαστήρια φυσικής δόμησης και στη συνέχεια μπήκαμε στη διαδικασία να πάρουμε κάποιες ροδιές. Οπότε επειδή αυτό είχε μια εμπορική χρειά, έπρεπε με κάποιον τρόπο να έχουμε μια νομική μορφή και καταλήξαμε στο να γίνουμε Kinsep, διότι βόλευε καλύτερα τη δεδομένη στιγμή. Όπου είναι ένα συνεργατικό εγχείρημα, συνεταιριστικό, το οποίο προσφέρει κάποια ευκολία στην αρχή με τον τρόπο που είναι δομημένο για να μπορείς να μην έχεις μεγάλες ασφαλιστικές εισφορές κτλ. Οπότε σε βοηθάει λιγάκι στην αρχή. Έκτοτε πήραμε τις ρόδιες, γίναμε Kinsep, μπήκαμε σε μια διαδικασία να κάνουμε εμπορικά κάποια πράγματα. Αυτά. Να πάρει πορεία προς Καρδίτσα και το 28-47. Λοιπόν, ο Σύλλογος Εθελοντικών Δυνάμεων της Προστασίας και Διάσωσης Προκοπίου ξεκίνησε το έτος 2007 από μια ομάδα πολιτών εδώ του Προκοπίου, Σχοριανών. Έλαβε από την πολιτική προστασία αριθμό μητρώου το 2008, εντάχθηκε δηλαδή στην πολιτική προστασία και από τότε υπάρχει μέχρι σήμερα. Απαριθμεί περίπου αυτή τη στιγμή γύρω στα 35 μέλη, των οποίων καμιά 25 είναι ενεργοί και επιστοποιημένοι από την πολιτική προστασία και στόχο του έχει την προστασία του δάσους και του περιβάλλοντος της ευρύτερης περιοχής του Προκοπίου. Όταν ήμουν μικρό παιδί, ζούσα κοντά στα βουνά. Μας έπαιρναν με τα άλογα, βάζαν πράγματα πάνω εκεί, τρόφιμα, ρούχα, σκεπάσματα, χαλιά για να καθίσουμε κάτω και πότε εμείς πάνω στα άλογα και πότε κάτω τραβάγαμε για την εξοχή. Βγήκαμε έξω από το χωριό. Ένα στρωμένο χαλί υπήρχε με πανέμορφα λουλούδια της άνοιξης. Τα λουλούδια και όλα τα πλάσματα στη φύση έχουν μια τελειότητα. Είναι τέλεια
όσο οτιδήποτε άλλο, όπως και εμείς. Τίποτα στη φύση δεν είναι ατελές. Τραβήξαμε λοιπόν για το βουνό στο Ξοκλήσι. Στο δρόμο όμως, όσες φορές και περνούσα από εκεί, δεν ξεχνούσα ένα πελώριο δέντρο που άπλωνε τα κλονιά του. Και πάντα ήθελα να τρέξω προς τα εκεί, αλλά κάποιος με κράταγε γιατί βιαζόμασταν να πάμε στο βουνό. Έτσι έγινε και εκείνη τη μέρα. Είχα μεγαλώσει πια. Ήμουνα περίπου 12 χρόνια. Ακούω ένα κλέβα να κοιτάει. Πλάκα, ξέρεις τι, εδώ ούτως ή άλλως ήταν στημένη η Επιτροπή Πυροπλήκτων. Οπότε ήταν και λίγο ότι όλοι ήμασταν εδώ και μέσα από πολλά μπουρ τι θα γίνει και ας πούμε εμένα είχαν καεί όλα άλλων παιδιών, οι καλλιέργειες του τρίτου, το ένα και το άλλο. Κάπως πρόκειψε το μετά η Επιτροπή το άφησε, κάποια ώρα άρχισε να δρανεί ας πούμε. Τώρα γενικά κυκλοφορούσαν πολλά πανό μετά τις φωτιές, έτσι, οπότε φτιάχναμε όλοι, φτιάξαν και τα πιτσιρίκια και μετά τους είπαμε άντε να μας φτιάχνετε κανένα να παίρνουμε στις οικογιορτές μαζί που ήταν hot, ξέρω εγώ, η εποχή μετά τη φωτιά, με το δάσος, κάνανε γενικά με το όχι άλλη εκμετάλλευση του πλανήτη, διάφορα τέτοια. Γίνανε όντως ομάδα τα τρελόπεδα και έγινε λίγο καθεστώς, ας πούμε, να φτιάχνουν κάθε χρόνο. Οπότε το τρελόπεδα αυτοί το ονομάστηκαν. Αυτοί το εμπνεύστηκαν, ναι. Όταν ιδρύσαμε αυτό το σύλλογο, πάντα είχαμε στο μυαλό μας ότι στον τόπο μας αλλά και αλλού, ότι η πολιτιστική κληρονομιά απειλείται. Παραδείγματος χάρη η αρχιτεκτονική της πόλης, κατασκευές στην Ύπαιθρο, αρχιτεκτονικές όπως είναι τα μαντριά των βοσκών, οι ξερολιθιές, δηλαδή χώροι και τόποι οι οποίοι έχουν ποτιστεί από τον ιδρώτα των ανθρώπων, από το μόχθο για εκατοντάδες ή χιλιάδες χρόνια και αυτά θέλουμε να διατηρηθούν, όπως να διατηρηθούν και οι αρχαιότητες που υπάρχουν σε όλο το μήκος της Εύβοιας και ειδικά στην Αυλίδα που είναι κοντά στην πόλη μας εκεί, στη Χαλκίδα και μέσα στην ίδια την πόλη, αρχαία μνημεία και νεότερα, τα οποία είναι κληρονομιά για τα παιδιά μας, για τη μνήμη, για την ιστορία, για τον τόπο γενικότερα. Και η πρώτη σας δράση ήταν αυτό το ντοκιμαντέρ ή είχατε και πιο πριν? Όχι, το ντοκιμαντέρ προηγήθηκε. Το ντοκιμαντέρ είναι μια πρωτοβουλία δικιά μου και του Ιωάννη, όπου και οι άλλοι δύο από τους τρεις της Φωνής του Δάσους βοήθησαν σε αυτή, αλλά ήταν προσωπική πρωτοβουλία. Όμως αυτή η πρωτοβουλία μας έδεσε περισσότερο και προχωρήσαμε στη Φωνή του Δάσους. Και είχατε κάνει και πιο πριν ντοκιμαντέρ? Έχω κάνει άλλα 2 ντοκιμαντέρ, τα οποία έχουν επίσης περιβαλλοντικό και πολιτικό περιεχόμενο. Το ένα για την ιδιωτικοποίηση του νερού που λέγεται Σταγόνες, το ΩΜΕ ΟΜΕΓΑ, οι αγώνες των τοπικών κοινωνιών για το νερό, και πιο νωρίς το Golfland για την τουριστική ανάπτυξη και τα γήπεδα γκολφ στην Ελλάδα. Γενικώς αρθρογραφώ, έχω γράψει βιβλία, κάνω έρευνα και δημοσιογραφία και με ενδιαφέρουν πάρα πολύ τα αμιγώς πολιτικά θέματα και τα πολιτικά περιβαλλοντικά. Ούτως ή άλλως τα περιβαλλοντικά θέματα θεωρώ ότι είναι πολιτικά και πλέον επειδή η γη και το νερό είναι ένα κεφάλαιο το οποίο οι μεγάλες εταιρείες θέλουν να το εξουσιάσουν, γιατί από εκεί πλέον βγαίνουν περισσότερα χρήματα για αυτούς και έλεγχος, και γι' αυτό ασχολούμαι με αυτά τα ζητήματα πάντα.
εγώ έχω κάνει παλαιότερα ένα ντοκιμαντέρ για την καταγωγή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή πώς φτιάχτηκε και όλα αυτά, από πού προέρχεται και την εξέλιξή της. Αυτό έγινε τον καιρό των μνημονίων και τότε ήμουν και ραδιοφωνικός παραγωγός, δηλαδή είχα ένα σταθμό ιντερνετικό όπου φιλοξενούσαμε κινήματα εκεί και διάφορους ανθρώπους που αγωνίζονταν εκείνη την περίοδο για όλα αυτά που συνέβαιναν και αρθρογραφία σε εφημερίδες και ερευνητική δημοσιογραφία. Αλλά κατά βάση είμαι εικαστικός, είμαι ζωγράφος. Αλλά όλη αυτή η ανάγκη, ας πούμε, δηλαδή όλο αυτό το πολιτικό που συμβαίνει γύρω-γύρω, δεν με αφήνει ασυγκίνητο. Θέλω να συμμετέχω σε αυτό. Να επιστρέψω πάλι σε αυτήν την ομάδα, γιατί μου είχε φανεί πολύ ενδιαφέρον. Πώς λειτουργείτε ακριβώς, δηλαδή κάποιοι κάνουν την εφημερίδα, κάποιοι αναλαμβάνουν? Είμαστε μια μικρή ομάδα, είμαστε 5 άτομα. Δεν είναι ένας σύλλογος, ο οποίος, ας πούμε, οι σύλλογοι θέλουν 20 άτομα μίνιμουμ και μπορούν να μπουν κι άλλοι. Εμείς είμαστε μια κλειστή ομάδα. Γιατί θέλουμε να είμαστε μια κλειστή ομάδα? Γιατί έχουμε δει ότι δουλεύουμε δεμένα και μπορούμε να παράξουμε κάτι που θα αποφασίσουμε πολύ στοχευμένα, μεθοδικά, γρήγορα και έχουμε δει πώς δουλεύουμε μεταξύ μας. Αυτό δεν είναι εύκολο στις μεγάλες ομάδες. Οι μεγάλες ομάδες έχουν άλλα προτερήματα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ας πούμε, θέλαμε να κάνουμε ένα εφημεριδάκι, θέλουμε να κάνουμε ένα επόμενο ντοκιμαντέρ. Αυτά τα πράγματα θέλουν ομάδα συνεκτική, να δουλεύει καλά μεταξύ της. Και γι' αυτό επιλέξαμε να κάνουμε αυτή την ομάδα, στην οποία μάλιστα δώσαμε και νομική μορφή. Έχει πάρει τη μορφή της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας, που σημαίνει ότι δεν επιδιώκει κέρδος, προσπαθεί βέβαια να βγάλει τα έξοδα για τις παραγωγές που κάνει. Και ο λόγος είναι ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε και μια νομική μορφή που μας επιτρέπει να κάνουμε τις ερωτήσεις που θέλουμε, να κάνουμε κάποια αίτηση, ενδεχομένως να ζητήσουμε μια χρηματοδότηση. Λύνει τα χέρια σε κάποιες περιπτώσεις, ναι. Το ένα κομμάτι είναι το εμπορικό, όπως είπαμε, που είναι η καλλιέργεια των ροδιών και η μεταποίηση στο συσκευαστήριό μας. Το δεύτερο κομμάτι είναι η φυσική δόμηση, το οποίο περιλαμβάνει και το εκπαιδευτικό κομμάτι συγκεκριμένα στη φυσική δόμηση, με διάφορα εργαστήρια. Και το τρίτο είναι η εναλλακτική εκπαίδευση, το οποίο περιλαμβάνει οτιδήποτε έχει να κάνει με εκπαίδευση βιωματικού χαρακτήρα, προγράμματα Erasmus+, διάφορα άλλα δικά μας αποκλειστικά σεμινάρια, τα οποία έχουν να κάνουν με την δημοκρατική εκπαίδευση. Δηλαδή είχαμε κάνει και μια ημερίδα πριν από κάποια χρόνια που είχαμε φέρει ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την δημοκρατική εκπαίδευση. Αυτοί είναι οι τρεις άξονες. Οπότε καλείται κόσμο μέσω ανακοινώσεων, ας πούμε, για να έρθει, ή υπάρχει ήδη μια κοινότητα που το υποστηρίζει, ενώ που βγάζετε, ας πούμε, να κάνετε ένα σεμινάριο? Ναι, υπάρχει. Έχουμε Facebook, έχουμε όλα τα απαραίτητα πλέον social, οπότε μέσω αυτού επικοινωνούμε τις δράσεις μας. Είναι ένα εργαστήριο παραδοσιακής συνδεσμολογίας ξύνων, δηλαδή συνδέσεις ξυλίας χωρίς τη χρήση βιδών ή άλλων εξωτερικών, τέλος πάντων, στοιχείων. Σκοπός είναι τα παιδιά που θα έρθουν εδώ πέρα να συνειδητοποιήσουν, να μάθουν τι είναι το ξύλο, τι δυνατότητες έχει το ξύλο και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τέτοιες συνδέσεις, οι οποίες να μας προσφέρουν το ίδιο, ίσως και καλύτερη σύνδεση από μια κλασική σύνδεση με βίδες. Και εντάξει, στην Ελλάδα δεν έχουμε μεγάλη παράδοση σε αυτό το πράγμα. Μεγάλη παράδοση έχουν οι Ιάπωνες, στην Ευρώπη υπάρχει επίσης. Οπότε παραδοσιακό, όχι ελληνικό αναγκαστικά παραδοσιακό, αλλά παραδοσιακό με τη λογική την ευρύτερη και με τη λογική της χρησιμοποίησης μόνο ξύλου για την σύνδεση. Το Μουσείο
είναι εδώ στο Προκόπιο από το 2002, μέσω ενός ευρωπαϊκού προγράμματος που ονομάται TWIG. Φτιάχτηκε λοιπόν αυτό το μουσείο και σκοπό είχε να προβάλλει την τοπική οικονομία και τα επαγγέλματα τα οποία απορρέουν από το δάσος. Τη μελισσοκομεία, τη ρυπνοκαλλιέργεια και διάφορα άλλα. Εμείς όταν ιδρυθήκαμε, χρειαζόμασταν μια βάση, ένα κέντρο. Οπότε ζητήσαμε να μας παραχωρηθεί μέρος του μουσείου, ώστε να το χρησιμοποιήσουμε για εθελοντικό κέντρο στην ουσία, το οποίο έγινε δεκτό από την τότε τοπική αρχή, δημοτική αρχή, συγγνώμη. Μας παραχώρησαν λοιπόν το μέρος του μουσείου και πλέον θεωρώ ότι ο σύλλογος είναι δεμένος με το μουσείο. Δηλαδή, εγώ το έχω στο μυαλό μου ένα πράγμα, αν με ρωτάς. Δεν ξέρω αν ισχύει το ίδιο για εσένα. Ναι, και εγώ έχω αυτή την εντύπωση γιατί το μουσείο δείχνει την χλωρίδα και την παλίτσα της περιοχής και τα επαγγέλματα. Από τα εκθέματα λείπει ένα βασικό που είναι η προστασία του δάσους που είμαστε εμείς. Είμαστε ένα ζωντανό κομμάτι του μουσείου. Όταν έρχονται τα παιδιά, κάνουμε διάφορες δραστηριότητες, εκπαιδευτικές και αυτά. Τους δείχνουμε, ξέρεις, φοράμε τα κράνη τα πυροσβεστικά, δηλαδή να το ζήσουν λίγο αυτό. Υπάρχει αυτή η ευκαιρία δηλαδή να το δουν και έρχονται αρκετά σχολεία να επισκεφθούν. Ξεναγούνται στο μουσείο. Το μουσείο είναι ανοιχτό για ξενάγηση όλες τις ώρες που είμαστε εδώ. Όποιος θέλει, εφόσον δεν υπάρχει συμβάν, να του δείξουμε το μουσείο και να του μιλήσουμε. Κάνουμε ξεναγήσεις και οργανωμένες δηλαδή και όποιος από την περιοχή περάσει, είμαστε ανοιχτοί. Και πάντα σε περίπτωση που δεν είναι ανοιχτό, γιατί δεν μπορεί να είναι και ανοιχτό όλη τη μέρα, δεν είναι κάποιος υπάλληλος εδώ, έχουμε αναλάβει εμείς εθελοντικά να το ανοίγουμε και να κάνουμε τις παρουσιάσεις στον κόσμο, στο κοινό. Έχει τηλέφωνο και κανονίζουμε ραντεβού και είμαστε εδώ και το ανοίγουμε. Πριν χαράξω εγώ όμως, είχα βάλει καλά στο μυαλό μου να πάω πού? Στο ένα και μοναδικό δέντρο που τόσο πολύ αγαπούσα. Το έσκασα από αυτούς δηλαδή όλους, τους φίλους, τους συγγενείς και τράβηξα το δρόμο μου κατά εκεί. Είχα στο μυαλό μου μόνο εκείνα τα θεόρατα κλονιά που πιάνουν από τον ουρανό μέχρι τη γη και μέσα και λαϊδάνε τα πουλιά και βρίσκουν φωλιά τα πλάσματα της γης. Και όλα μέσα μου ήταν μαγικά. Κίνησα και έχανα το μονοπάτι και έχανα το δρόμο γιατί καλά δεν το ήξερα. Και έπεσα μέσα σε ρεματιές. Γρατσουνίστηκα από βάτα και άλλα κλαδιά και έπεφτα και ξανασηκωνόμουν γιατί αν έχεις βάλει ένα στόχο και πας εκεί, ό,τι και να γίνει θα φτάσεις. Και πήγαινα, ώσπου από ψηλά είδα το δέντρο μου. Έτρεξα και το αγκάλιασα, έμεινα εκεί πολλή ώρα. Άκουσα να τρέχουν οι χυμοί όπως τρέχουν την άνοιξη και πράγματι και λαϊδούσαν τα πουλιά. Και ήταν σαν μια ζωγραφιά που κανένας από εμάς δεν μπορεί να κάνει. Αγκάλιασα το δέντρο και έμεινα εκεί για πολλή ώρα. Ώσπου με πήρε ύπνος γλυκός. Πάντως φίλε μπορεί να μου δώσει και λίγο ένα χεράκι με την έννοια της σκίασης. Το έχεις προφανώς με τη σκίαση, γιατί εγώ δυστυχώς τόσο καλή δεν είμαι, απλά μου αρέσει και κάθομαι τώρα και ασχολούμαι με τα τέτοια κάθε φορά. Αλλά εδώ αν πει ωραία σκιά μπορεί να το σώσουμε. Τι είναι τα δίκτυα τώρα? Εμείς σαν σύλλογος, εκτός του λειτουργούμε δημοκρατικά, δηλαδή όλες οι αποφάσεις παίρνονται συλλογικά, θεωρούμε, είμαστε της άποψης ότι όσο καλές και ευρείες συνεργασίες επιτυγχάνεις, τόσο καλύτερα είναι τα αποτελέσματα, δυναμώνεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Διότι αναπτύσσονται περισσότερο οι ιδέες, γίνονται καλύτερες ζυμώσεις και αναπτύσσεται αυτό που λέμε και εκτός από τις κατατόπους κοινωνική ζωή, αυτό διευρύνεται και διασυνδέεται. Δηλαδή ξέρουμε τι γίνεται στους τόπους.
λαμβάνουμε κοινές αποφάσεις, πάντα λειτουργούμε δημοκρατικά μέσα από συναντήσεις ή διαζώσεις, επειδή είναι μεγάλο το νησί, πολλές φορές και με τηλεδιασκέψεις. Έχει δημιουργηθεί δηλαδή σε ένα δίκτυο όπου εμείς έχουμε συμβάλει σε αυτό όσες δυνάμεις είχαμε, το δίκτυο, για την προστασία, το δίκτυο συλλόγων και φορέων για την προστασία της ευωικής γης, που αφορά δηλαδή ό,τι μπορεί να προσβάλλει το τοπίο το ευωικό, την ευωική φύση στη στεριά, και συμμετέχουμε και σε ένα άλλο δίκτυο. Πρωταγωνιστήσαμε σε αυτό για τη δημιουργία αυτού του δικτύου. Είναι το δίκτυο ΣΟΣ Ευωικός, που είναι για την προστασία του ευωικού, δηλαδή δίκτυο συλλόγων και φορέων για την προστασία του ευωικού. Ενάντια απάντη στην ανεξέλεγκτη χωροθέτηση των υδατοκαλλιεργειών, των πλωτών φωτοβολταϊκών, των θαλάσσιων αιωλικών και της ρήπανσης από βιομηχανίες, μονάδες, εξορίξεις και άλλα πράγματα. Ένα άλλο θέμα είναι η υπεραλίευση και πολλά άλλα θέματα τα οποία προσβάλλουν το φυσικό περιβάλλον και το θαλάσσιο. Και οφείλω να πω εδώ ότι με το θαλάσσιο περιβάλλον δεν ασχολούνται πολλοί στην Ελλάδα. Είναι δηλαδή κάπως παραγνωρισμένο το θέμα, εκεί συμβαίνουν πολύ σημαντικά πράγματα. Και εκεί τα οικοσυστήματα είναι ευαίσθητα, πολλές φορές πιο ευαίσθητα από τα χερσαία. Ο στόχος είναι η προστασία της φύσης, του τοπίου, της πολιτιστικής κληρονομιάς, της βιοποικιλότητας του τόπου, των σπάνιων ενδεμικών ειδών, της Φλωρίδας αλλά και της Πανίδας ακόμα, της Ορνηθοπανίδας. Συνεργαζόμαστε σε σύλλογους και στενά με την Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία. Έχουμε κάνει αρκετές κοινές δράσεις, ενημέρωση για το κοινό και άλλα πράγματα. Το δίκτυο έγινε μετά τις φωτιές, δεν σχετίζεται ακριβώς με τις φωτιές. Και το δίκτυο αυτό είναι μια άλλη ιστορία από τη Φωνή του Δάσους. Είναι ένα δίκτυο που αποτελείται από συλλόγους και ομάδες από όλη την Εύβοια. Σε αυτή συμμετέχει κάποιοι από εμάς, όχι όλοι, είμαστε στον Πολιτιστικό Περιβαλλοντικό Σύλλογο Ελιμνίων Μάκιστος. Αυτός ο σύλλογος μαζί με έναν άλλον της Κυρίνθου, κάποιους άλλους από την Κεντρική Εύβοια και από την Νότια Εύβοια, έχουμε φτιάξει 2 δίκτυα μάλιστα. Το ένα είναι για τις ιχθυοκαλλιέργειες, γιατί θέλουν να γεμίσουν τον ευωικό με ιχθυοκαλλιέργειες όλων. Και το άλλο είναι για τα αιωλικά και τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, που έτσι ονομάζονται δηλαδή. Ναι, αυτά δεν έχουν να κάνουν ακριβώς με τις φωτιές, αλλά γεννήθηκαν από την ανάγκη να συσπηρωθούμε σε όλη την Εύβοια, γιατί είναι ένα μεγάλο νησί και έτσι όπως είναι και η χωροθέτησή του δεν ευνοεί την επικοινωνία των 2 του άκρων, ώστε να έχουμε μια συνεργασία όλοι όσοι ενδιαφερόμαστε για αυτά που γίνονται στο νησί. Διότι αυτό το κομμάτι, ας πούμε, με τις ιχθυοκαλλιέργειες, και μάλιστα στην Νότια Εύβοια σκέφτονται και για πλωτά ηλιακά, και νομίζω όχι μόνο στην Νότια αλλά από εκεί ξεκινάνε. Όλο αυτό έχει να κάνει και με την υπόλοιπη καταστροφή, δηλαδή καταστράφηκε το δάσος, οπότε τώρα πάει να καταστραφεί και η θάλασσα, δηλαδή τι θα μείνει, κάπως έτσι, οπότε προσπαθούμε να προλάβουμε το επόμενο. Κοίτα, νομίζω το πιο σημαντικό είναι η αποδοχή από την τοπική κοινότητα. Δηλαδή, τη στιγμή που έρχεσαι αλεξιπτωτιστής, γιατί όλοι οι οποίοι συμμετέχουμε στις σταγόνες, δεν είναι κανείς μας από εδώ. Οπότε ένα βασικό στοίχημα ήταν όχι στοίχημα, δεν το κάνουμε για να μας αποδεχτούν. Απλά πάντα όταν είσαι ο ξένος, ένα πράγμα είναι το κατά πόσο θα σε αποδεχτούν και θα θεωρήσουν ότι είσαι μέρος της κοινωνίας. Τώρα, το γεγονός, για παράδειγμα, ότι έχουμε το κομμάτι με τα ρόδια, το οποίο υπάρχει ένα συσκευαστήριο, το οποίο δίνει δουλειές κάποια περίοδο του χρόνου. Έχουμε τη συλλογή των καρπών, όπου εκεί μαζεύεται κόσμος. Όλο αυτό έχει δημιουργήσει μια ζήμωση με την τοπική κοινότητα, την ευρύτερη τοπική κοινότητα, όχι μόνο εδώ στη Βλαχιά και στην Κύρινθο και σε αυτό Προκόπη Μαντούδη, όπου πλέον όλοι μας ξέρουν, γνωρίζουν τι κάνουμε και βλέπουν ότι είμαστε κανονικοί άνθρωποι, οι οποίοι απλά από επιλογή ήρθαμε να μείνουμε στην επαρχία. Ανάλογα. Σε σχέση με τις άλλες ομάδες με τις οποίες τώρα συνεργαζόμαστε, δεν συναντούμε δυσκολίες.
Έχουμε πολύ καλή συνεργασία και βοηθάμε ο ένας τον άλλον και προχωράμε μπροστά. Ειδικά το δίκτυο ΣΟΣ Ευωικός, που είναι για τη σωτηρία του Ευωικού από τις ιχθυοκαλλιέργειες και γενικά για τη θάλασσα του Ευωικού, μας έχει πάει όλους πιο μπροστά. Έχουμε μάθει πάρα πολλά ο ένας μέσα από τον άλλον. Είναι μια πάρα πολύ θετική συνεργασία. Με άλλες ομάδες εκτός αυτής της δικτύωσης προσπαθούμε να ερχόμαστε σε επαφή, να κάνουμε πράγματα μαζί, μια εκδήλωση, μια συναυλία, μια ομιλία, ώστε να γνωριζόμαστε καλύτερα και να δούμε αν μπορούμε να συνεργαστούμε στο μέλλον σε κάποια πράγματα. Οι συνεργασίες ανάμεσα στις ομάδες δεν είναι πάντα εύκολες, γιατί υπάρχει και ο ανθρώπινος παράγοντας. Κάποιοι μπορεί να μην ταιριάζουν. Κάποιοι μπορεί να έχουν άλλα, πιστεύω, ή να έχουν ως εφαλτήριο για τη δράση τους κάτι διαφορετικό, ένα διαφορετικό κίνητρο. Ένα προσωπικό κίνητρο. Καμιά φορά υπάρχουν και προσωπικές εντάσεις ή εγωισμοί, διαφωνίες. Δεν είναι πάντα εύκολη η συνάντηση των ανθρώπων και μέσα στις ίδιες ομάδες και αναμεταξύ τους. Είναι μια προσπάθεια, είναι ένα στοίχημα κάθε φορά. Και υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο δεν είναι τόσο εμφανές, που συμβαίνει όμως, όπου υπάρχει μεγάλη δραστηριότητα και αυτά, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι, πώς να το πούμε, εισδύουν μες στις ομάδες για να δημιουργήσουν πρόβλημα. Οπότε εκεί πέρα πρέπει οι ομάδες να είναι συνεπτικές, να παίρνουν τις αποφάσεις με συγκεκριμένο τρόπο, να υπάρχουν δηλαδή διαδικασίες τέτοιες, σφιχτές διαδικασίες που να μην επιτρέπουν κάτι τέτοιο. Αλλά συμβαίνει και αυτό. Ο Σύλλογος είναι ανοιχτός για να δεχτεί νέα μέλη, πάντα. Το ζητάμε αυτό από τους νέους της περιοχής, κυρίως από την Προκόπη και από τα γύρω χωριά. Και ναι, είμαστε πάντα ανοιχτοί σε νέα μέλη. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι το βασικό πρόβλημα έγκυται ότι έχουμε φτιάξει κοινωνίες οι οποίες χρειάζονται όλο και περισσότερη ενέργεια. Με κάποιον τρόπο πρέπει να βρεις αυτή την ενέργεια. Πυρηνικά, λιγνίτης, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, με κάποιον τρόπο πρέπει να τη βρεις. Το στοίχημα θα ήταν κατά πόσο μπορούμε να μειώσουμε τις καταναλώσεις μας ο καθένας στο ατομικό. Στο συλλογικό δεν ξέρω να σου πω πώς θα μπορούσε κάτι να γίνει. Νομίζω αυτά είναι μικρά στοιχήματα προσωπικά που ο καθένας καλείται, δεν ξέρω, ίσως να μετακινείται λιγότερο, ίσως να μην χρησιμοποιεί τόσο πολύ ενέργεια, να μην θεωρεί ότι υπάρχει σε αυθονία. Ναι, πραγματικά δεν ξέρω αν υπάρχει λύση. Τώρα οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι και αυτές ένας τρόπος για να παράξεις ενέργεια. Και τα μέλη της κοινότητας γνωρίζουν ήδη το έργο. Εδώ είναι η μικρή κοινότητα και είναι γνωστό. Δηλαδή είναι μια συγκεκριμένη επιλογή να μην πηγαίνουμε να παρουσιάζουμε το έργο στον κόσμο για να προσπαθούμε να τους προσελκύσουμε. Γιατί όλοι ξέρουν που είμαστε και τι κάνουμε και μπορούν να έρθουν από μόνοι τους. Γιατί αυτός που θα έρθει από μόνος του θα είναι αυτός που θα ενδιαφέρεται. Τώρα να πας να κυνηγήσεις κάποιον και να έρθει και να μην κάνει, δεν το θέλεις. Θέλεις συνεργά μέλη, τα οποία να το εννοούν. Αυτό δηλαδή είναι ο σκοπός. Αυτό είναι ο σκοπός, δηλαδή στα σχολεία μας όποτε μας καλούν για να παρουσιάσουμε αυτό που κάνουμε, πηγαίνουμε. Και έχουμε στο πρόγραμμα, αλλά δεν έχουμε υλοποιήσει ακόμα, το να κάνουμε κάτι πιο συγκεκριμένο και προγραμματισμένο, το οποίο να αφορά τα νέα παιδιά. Γιατί η αλήθεια είναι ότι άμα από μικρό καταφέρεις να εμπεδώσεις ένα παιδί κάποιες αξίες, όταν μεγαλώνει είναι η επόμενη γενιά η οποία θα στελεχώσει όταν εμείς πια θα είμαστε παππούδια. Οπότε, τι δράσεις πιστεύετε ότι πρέπει να γίνουν για να καταφέρουμε να σταματήσουμε όλο αυτό, το κακό που έρχεται με ανεμογεννήτριες που εν τέλει δεν θέλουν να αφήσουν το δάσος να ξαναφτιαχτεί για να το χρησιμοποιήσουν ως πηγή ενέργειας και δεν ξέρω και εγώ τι. Ποιες δράσεις? Νομίζω ότι υπάρχουν δράσεις που μπορεί να γίνουν ατομικά, σε ατομικό επίπεδο, και συλλογικές δράσεις. Σε ατομικό επίπεδο νομίζω ότι ο κάθε ένας από εμάς έχει την υποχρέωση να πληροφορείται, δηλαδή να μαθαίνει, να ερευνά.
Η έρευνα, ας πούμε, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στη ζωή μας. Όταν πρόκειται να κάνουμε μια αγορά, για παράδειγμα, κάνουμε έρευνα αγοράς. Λέμε θα πάρω αυτό, εκείνο, το άλλο, κοιτάμε τις τιμές, όλα αυτά. Στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, ενίοτε, αποφεύγουμε να το κάνουμε αυτό. Όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν είναι? Δηλαδή, τι θα γίνει εδώ με το λιμάνι, ας πούμε, τι θα γίνει με το βουνό μας, με τα δέντρα μας και όλα αυτά. Οπότε καλό είναι να μαθαίνουμε. Και φυσικά να συζητάμε με τους άλλους αυτά που μαθαίνουμε, δηλαδή να διακινούμε την πληροφορία. Μπορεί η πληροφορία μας να μην είναι σωστή, να πάρουμε μια άλλη πληροφορία και να αλλάξουμε άποψη ή οτιδήποτε. Και βέβαια να συνεργαζόμαστε συλλογικά με τους άλλους και να μοιραζόμαστε τα προβλήματά μας και τις χαρές μας, τα πάντα, τον ενθουσιασμό μας, τη δημιουργικότητά μας, έτσι, όχι δηλαδή μόνο τα μαύρα, αλλά και τα πολύχρωμα. Αυτό νομίζω ότι αυτό είναι κάτι, δηλαδή έτσι να συνειδητοποιήσουμε το περιβάλλον μας, δηλαδή τι συμβαίνει γύρω μας. Ναι, εγώ θα έλεγα 3 πράγματα. Ενημέρωση, το εξήγησε ο Ιωάννης. Συσπήρωση, δηλαδή να δημιουργούμε με άλλους ανθρώπους, όπως εχθές προβάλαμε ένα ντοκιμαντέρ που ήταν κομμάτι της ενημέρωσης. Μετά έγινε συζήτηση μεταξύ μας. Η συζήτηση ευνοεί και την ενημέρωση, αλλά και το να έρθουμε κοντά και να προτείνουμε κάποιες λύσεις. Και μία από τις λύσεις μπορεί να είναι ότι ας φτιάξουμε αυτή την ομάδα ή ας κάνουμε αυτή τη δράση. Έτσι. Και το τρίτο είναι η αλληλεγγύη. Πρέπει σε άλλες ομάδες που αγωνίζονται να δείχνουμε αλληλεγγύη. Γιατί τις ενισχύουμε, θα χρειαστούμε και εμείς κάποτε να μας ενισχύσουν και μαθαίνουμε κιόλας και μέσα από αυτό. Και θα πρόσθετα και ένα τέταρτο, να αμφισβητούμε οτιδήποτε ακούμε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από την εξουσία. Να το αμφισβητούμε εν τη γενέση του. Αμάλ είναι η ελπίδα στα αράδικα λοιπόν και είναι και πολύ κοινό αραβικό όνομα, όπως και εμείς που έχουμε ελπίδες. Αυτή ήταν μια κυρία που ζούσε Αμερική, οπότε ήταν από Αίγυπτο τέλος πάντων, ήταν φίλη με κάποια σόγια από εδώ και ξεκίνησε μια κουβέντα τι μπορεί να γίνει στο χωριό μετά τις φωτιές και τα σχετικά και αυτή είπε ότι κάνουν κάποιοι άνθρωποι κοινό, θέλω να το υποστηρίξω. Και έστειλε κάποια πρώτα χρήματα, δηλαδή τα πρώτα νίκια ξέρω εγώ που πληρώθηκαν εδώ σε αυτό το χώρο. Μέχρι να δούμε πώς θα κάνουμε χαρτιά και το ένα και το άλλο. Νομίζω δεν ζει κιόλας. Όχι, δεν ζει. Θέλαμε να... Δεν ζει. Πέθανε. Νομίζω όταν ήρθαν τα χρήματα στα χέρια μας είχε ήδη πεθάνει. Ήτανε από την κόρη της Κούλας, ήξερε. Η κόρη ζει στο Μαϊάμι και αυτή κυρίως ζει στο Μαϊάμι. Όταν πήγε λοιπόν η κόρη της τα χρήματα στη δική μου κόρη, της είπε ότι αυτά μου τα άφησε η μαμά μου, αλλά η μαμά μου έχει πεθάνει και μου είπε ότι πρέπει να πούμε στα χέρια σου και να τα στείλει στο χωριό που έχει πάθει αυτή η μεγάλη ζημιά για να κάνουν οι άνθρωποι εκεί, αν μπορούν να κάνουν κάτι τέλος πάντων. Φοβερό, άρα δεν έζησε και να δει που λέγαμε να τη στείλουμε. Η κόρη της μας μιλάει, ναι. Λοιπόν, το μεγάλο θέμα και ο μεγάλος μας καημός αυτή τη στιγμή είναι ότι απειλείται η ευωική φύση. Απειλείται από την ανεξέλεγκτη χωροθέτηση υλικών σταθμών. Έχει καταστραφεί η Νότια Εύβοια που είναι αντιπαράδειγμα ανάπτυξη για τον κόσμο όλο, όχι μόνο για μας. Θα κάνουμε μια δράση σχετικά με αυτό το προσεχές χρονικό διάστημα και με κινητοποίηση και για άλλα πράγματα και με την γνωστοποίηση στην Ευρώπη. Ήδη έχουμε μιλήσει σε κάποια ευρωπαϊκά δίκτυα, σε ευρωπαϊκά μέσα και προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να συνενώσουμε τις δυνάμεις των ανθρώπων που αγαπούν την ελληνική φύση, δημιουργώντας δίκτυα. Απειλείται λοιπόν η ευωική φύση από τους αιωλικούς σταθμούς, απειλείται από τις υδατοκαλλιέργειες, από τα πλωτά φωτοβολταϊκά, 22.000 στρέμματα ηχθειοκαλλιεργειών, υδατοκαλλιεργειών να το πούμε ακριβώς, χωροθετούνται στο νότιο και βόρειο ευωικό. Και μάλιστα αυτές τις μέρες, αν δεν έχει υπογραφεί ήδη, γιατί έχουμε τακτική ενημέρωση,
θα υπογραφεί η ίδρυση της ΠΟΑΗ, οργανωμένης δηλαδή περιοχής ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών στην Εύβοια, από τους Ωρεούς στο βόρειο και νότιο Ευωικό. Μια άλλη απειλή δηλαδή αυτή, 80.000 στρέμματα πλωτών φωτοβολταϊκών σε νότιο και βόρειο Ευωικό, αφανισμός δηλαδή του πλούτου της περιοχής, του φυσικού μας πλούτου και της πολιτιστικής κληρονομιάς. Δεν είναι μόναχα οι θάλασσες, δεν είναι μόναχα η ανεξέλεγκτη κατάσταση που υπάρχει όσον αφορά τις υδατοκαλλιέργειες στην περιοχή μας και αλλού, αλλά καταλαμβάνει και μέρος της Θεριάς, μικρότερο μέρος βέβαια, αλλά καταλαμβάνει και αυτό. Και για αυτό που είπατε για τις θάλασσες, τι ακριβώς σκέφτονται να κάνουν εκτός, δηλαδή οι κτηνοκαλλιέργειες, τι εύρος έχουν? Έχουν δεσμεύσει τεράστιες περιοχές, δηλαδή ξέρουμε όλοι περνάμε δίπλα από θάλασσες και αυτά και βλέπουμε κάτι μικρές ιχθυοκαλλιέργειες και κάτι που έχουν κάποια κλουβιά εκεί, κάτι μικρές μονάδες. Αυτή τη στιγμή έχουν σκοπό, έχουν δεσμεύσει τεράστιες εκτάσεις, χιλιάδες στρέμματα, όπου έχουν σκοπό να βάλουν ιχθυοκαλλιέργειες, τις οποίες όταν καταστρέφεται η περιοχή, αυτοί θα επεκτείνονται λίγο πιο πέρα και μετά λίγο πιο πέρα και αυτά τα έχουν δεσμεύσει από πριν. Το άλλο που θέλουν να κάνουν είναι να βάλουν πλωτά ηλιακά για να παίρνουν ενέργεια από τον ήλιο κτλ. Αυτό που συμβαίνει τώρα με αυτές τις ιχθυοκαλλιέργειες είναι ότι πέρα από το ότι μέσα στα κλουβιά συγκεντρώνονται πάρα πολλά ψάρια, τα οποία τρώει το ένα το άλλο, δηλαδή δεν χωράνε εκεί μέσα, ας πούμε, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Είναι όλα αυτά τα φάρμακα που ρίχνουν και οι τροφές στα ψάρια που μολύνουν το βυθό της θάλασσας. Και ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα είναι οι Ποσειδονίες. Οι Ποσειδονίες είναι κάποια φύκια τα οποία είναι και προστατευόμενα αυτά. Δηλαδή, αν κάποιοι ζητήσουν άδεια και από κάτω έχει Ποσειδονίες, δεν την παίρνουν την άδεια. Αυτοί όμως που κάνουν τις μελέτες, τις κάνουν οι ίδιοι τις μελέτες, αυτοί που θα εγκαταστήσουν εκεί τις μονάδες, δεν βρίσκουν πουθενά Ποσειδονίες. Και οι Ποσειδονίες είναι πάρα πολύ σημαντικές για την ισορροπία του περιβάλλοντος, δηλαδή αποδίδουν οξυγόνο κτλ. Κρατάνε καθαρό τον περιβάλλοντα χώρο εκεί που υπάρχουν. Εν τω μεταξύ, αυτές οι ηλιόπλαγες που βάζουν στη θάλασσα δεν αφήνουν το φως να περάσει στο βυθό, οπότε νεκρώνεται το βυθός. Είναι πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα όλο αυτό με τις ιχθυοκαλλιέργειες και τα πλωτά ηλιακά. Και επίσης αυτό που συμβαίνει είναι ότι αφού μολύνεται η περιοχή και οπτικά αλλά και ουσιαστικά, αυτό που συμβαίνει είναι ότι ο κόσμος που ζει από αυτό το κομμάτι της θάλασσας, δηλαδή οι ψαράδες για παράδειγμα, χάνουν τη δουλειά τους, οι άνθρωποι που έχουν ξενοδοχεία στις ακτές, που έχουν μαγαζιά, οι άνθρωποι που έχουν, ας πούμε, πηγαίνουν για μπάνιο, ξέρω, στις παραλίες, όλα αυτά χάνονται. Ας πούμε μόνο και μόνο για το κέρδος κάποιων συγκεκριμένων κτλ. Και βέβαια αλλάζει και το διατροφικό μοντέλο των ανθρώπων, δηλαδή εκεί πέρα που είχαμε το φρέσκο το ψάρι που ψαρεύαν οι ψαράδες κτλ. Θα παίρνουμε ένα ψάρι ταϊσμένο με αμφιβόλου ποιότητας τροφές που μεγαλώνουν σε ένα απαράδεκτο μολυσμένο περιβάλλον. Τροφές οι οποίες αποτελούνται και από άγρια ψάρια, δηλαδή ψαρεύουν ψάρια για να ταΐσουν τα εγκλωβισμένα. Ναι, αυτό είναι τραγικό, ας πούμε. Αλλά... Σε άλλες χώρες ψαρεύουν ψάρια, τα οποία τα ξεραίνουν, τα κάνουν ηχθιάλευρα και ταΐσουν τα ψάρια που έχουν μέσα στα κλουβιά. Στερούν δηλαδή τα ψάρια σε διάφορες χώρες, σε διάφορες περιοχές. Οι άνθρωποι δεν έχουν ψάρια να ψαρέψουν για να φάνε, διότι αυτοί τα χρησιμοποιούν για ψαροτροφή. Όμως ήθελα να πω κάτι για τις Ποσειδονίες, γιατί δεν το ξέρει ο κόσμος, και αυτό με τις Ποσειδονίες έχει να κάνει με κάτι πολύ σημαντικό που ήθελα να πω και έχει να κάνει με όλα αυτά που συζητάμε. Με το παράδειγμα των Ποσειδονιών. Οι Ποσειδονίες έχουν χαρακτηριστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως απόλυτο είδος προστασίας και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα όταν υπάρχει εκεί Ποσειδονία. Γιατί οι Ποσειδονίες εκπέμπουν πάρα πολύ οξυγόνο και δεσμεύουν διοξίδιο του άνθρακα.
Επειδή λοιπόν σύμφωνα με το αφήγημα της κλιματικής αλλαγής το διοξείδιο του άνθρακα θερμαίνει τον πλανήτη και πρέπει να το μειώσουμε, δηλαδή ότι υπάρχει μια κλιματική αλλαγή η οποία οφείλεται στο διοξείδιο του άνθρακα και γι' αυτό το λόγο πρέπει να μειώσουμε τις εκπομπές, άρα οι Ποσειδονίες θεωρούνται πάρα πολύ σημαντικές για την κλιματική αλλαγή. Προσέξτε τώρα. Έρχονται λοιπόν οι ίδιοι που τα λένε αυτά ή από κάτω κυβερνώντες στην κάθε χώρα όπως τη δικιά μας και λένε ότι στο όνομα της κλιματικής αλλαγής πρέπει να βάλουμε φωτοβολταϊκά και πάνε και τα χωροθετούν σε μέρη που μπορεί και να έχουν Ποσειδονίες αλλά δεν τους ενδιαφέρει και δεν το ψάχνουν καν αν έχει από κάτω Ποσειδονίες. Οπότε έρχονται και λένε πρέπει να σας σώσουμε, να μας σώσουμε από την κλιματική αλλαγή και γι' αυτό θα βάλουμε φωτοβολταϊκά. Και αν από κάτω έχει κάτι που ήδη μας σώζει από την κλιματική αλλαγή, δεν μας νοιάζει. Άρα τελικά ποιος είναι ο στόχος τους? Να μας σώσουν από την κλιματική αλλαγή ή στο όνομα της κλιματικής αλλαγής έχουν εφεύρει μια μπίζνα η οποία τους αποφέρει περισσότερα λεφτά και συνεχίζουν την καταστροφική πορεία που υποβαθμίζει τη βιοποικιλότητα στον πλανήτη ούτως ή άλλως, σαν να μην υπάρχει αύριο. Θέλω να πω ότι στο όνομα της κλιματικής αλλαγής κάνουν πράγματα τα οποία όμως δεν είναι για να μας σώσουν από την κλιματική αλλαγή. Η μεγάλη κλίμακα είναι το πρόβλημα και η μεγάλη κλίμακα σε μικρούς γεωγραφικούς τόπους, έτσι. Δηλαδή αν εμάς τώρα την Ελλάδα σκοπός είναι να την κάνουμε μπαταρία της Ευρώπης. Οκ, να γίνουμε μπαταρία της Ευρώπης, αλλά πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Καταστρέφοντας όλο τον τόπο, βάζοντας ανεμογεννήτριες που δεν είναι απλά η ανεμογεννήτρια και το αισθητικό πες ότι είναι και σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους δεν αρέσει. Το ουσιαστικό, δηλαδή ανοίγεις δρόμους 12 μέτρα, σκάβεις, καταστρέφεις, δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω στο ζύγι του τι προσφέρει η ανεμογεννήτρια και στο τι τελικά χρειάζεται για να τη στήσεις, για να στήσεις ένα πάρκο, δεν μπορώ να καταλάβω εν τέλει κατά πόσο είναι οικολογικό αυτό το πράγμα. Ναι, ουσιαστικά όλα ξεκινάνε και τελειώνουν εκεί, από την ανάγκη να τροφοδοτήσουμε ένα μεγαλύτερο κοινό, έτσι. Ναι, ναι. Στις ανεμογεννήτριες. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει είναι, βέβαια έχουν ψηφίσει ένα νόμο ότι οι ανεμογεννήτριες μπορούν να μπουν και στα δάση. Ωραία, το γνωρίζουμε αυτό. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτοί που τοποθετούν τις ανεμογεννήτριες για να προστατεύσουν το περιβάλλον από την κλιματική κρίση και όλα αυτά, δεν μπορούν να τις τοποθετήσουν σε δάσος. Για τον απλούστατο λόγο ότι χρειάζονται τεράστιες εκτάσεις για να τοποθετηθούν. Δηλαδή οι καινούργιες οι ανεμογεννήτριες, η διάμετρος των πτερυγίων είναι 290 μέτρα, κάπου εκεί. Δηλαδή σαν τον πύργο του Άιφελ, να φανταστείτε. Και για να περάσουν όλα αυτά τα υλικά στο βουνό επάνω, δεν μπορούν να περάσουν από χωματόδρομους που υπάρχουν τέλος πάντων στα βουνά και όλα αυτά. Άρα πρέπει να ανοιχτούν πάρα πολύ μεγάλοι δρόμοι. Πρέπει να αλλάξει το ανάγλυφο του βουνού, γιατί αν έχεις μία πλαγιά δεν μπορείς να βάλεις εκεί πέρα ένα μικρό γήπεδο από μπετόν, ας πούμε. Πρέπει να κόψεις το βουνό. Οπότε αλλάζουν και το ανάγλυφο της περιοχής και βοηθάει πάρα πολύ αν καεί το δάσος. Και μάλιστα επειδή πολλοί ισχυρίζονται ότι αφού οι ανεμογεννήτριες μπαίνουν και στο δάσος, ποιος ο λόγος να το κάψει ο άλλος? Ένας πρώην πυροσβέστης, ψηλόβαθμος πρέπει να ήταν κιόλας, έχει κάνει μία μελέτη στην Κάριστο, στην Νότια Εύβοια. Για χρόνια την έκανε τη μελέτη, αφού τέλος πάντων βγήκε στη σύνταξη, εξέδωσε και τη μελέτη του, την οποία την έκανε χρόνια. Και συνδέει τις φωτιές στην Κάριστο με τις ανεμογεννήτριες. Και νομίζω ότι πλέον είναι και πασιφανές αυτό. Επομένως, τα δέντρα που μπορούν να υποστηρίξουν το περιβάλλον, δηλαδή να απορροφήσουν το διοξείδιο του άνθρακα, να παραγάγουν οξυγόνο και όλα αυτά, πάλι στο όνομα της προστασίας του περιβάλλοντος καταστρέφουμε το περιβάλλον. Και εκεί. Αλλά και όχι μόνο. Η βιομάζα. Η βιομάζα. Δηλαδή δεν μπορεί, ας πούμε, να καίω το δάσος για να παραγάγω ενέργεια, ας πούμε, και επίσης το νερό. Δηλαδή τα φράγματα,
αυτά που κάνουν τα, πώς τα λένε, τα... Αντλησιοταμιευτήρες. Θεωρούν το νερό αποθήκη ενέργειας. Δηλαδή το νερό που είναι πηγή ζωής το εντάσσουν μέσα στον κύκλο του πώς θα παράξουμε ενέργεια στον κύκλο των ανεμογεννητριών. Δηλαδή φτιάχνουν τις ανεμογεννήτριες, αλλά όταν αυτές δεν έχουν αέρα, σου λέει πώς θα παράξουμε ρεύμα, οπότε τι κάνουν. Φτιάχνουν μία δεξαμενή μεγάλη νερού εδώ και άλλη μία χαμηλά. Συνήθως παίρνουν και κάποιο δημόσιο φράγμα και το παραχωρούν στις εταιρείες. Και όταν έχουν ρεύμα ανεβάζουν εδώ το νερό και όταν δεν έχουν αέρα το αφήνουν να κυλάει και αυτό καθώς κυλάει με διάφορους μηχανισμούς δημιουργεί ενέργεια. Το θέμα είναι όμως ότι ας πούμε στην Κρήτη στο αποπηγάδι που θέλουν να το κάνουν αυτό, το νερό θα το παίρνανε από τον υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα, δηλαδή με πολύ βαθιές γεωτρήσεις πρώτον. Δεύτερον, το 30% εξατμίζεται του νερού, οπότε χάνουμε νερό. Και τρίτον, επηρεάζονται όλες οι πηγές της περιοχής και μολύνονται για να παράξει μια εταιρεία ενέργεια. Πού είναι το οικολογικό σε αυτό? Και υπάρχει αυτού του είδους η ενέργεια, δηλαδή τα ηλιακά και οι ανεμογεννήτριες, τις ονομάζουμε στοχαστικές πηγές ενέργειας. Διότι δεν μπορούν μόνες τους να λειτουργήσουν και να παραγάγουν σταθερό ρεύμα. Οπότε πρέπει να υπάρχει δίπλα ένα εργοστάσιο που να καίει λιγνίτη, αέριο, βιόμαζα, οτιδήποτε, ούτως ώστε όταν αυτές δεν λειτουργούν να εξισορροπούν το ρεύμα, γιατί διαφορετικά θα είχαμε συνέχεια blackout. Δηλαδή αν δουλεύαμε μόνο με ηλιακά και ανεμογεννήτριες θα είχαμε συνεχώς blackout. Οπότε πρέπει να υπάρχει μία μονάδα να υποστηρίζει αυτά. Οπότε ποιο είναι το νόημα? Που λένε να καταργήσουν δηλαδή τις μονάδες παραγωγής ενέργειας από άνθρακα και όλα αυτά. Επίσης το άλλο που κάνουν είναι ότι παράγουν ενέργεια με καύση σκουπιδιών. Καταλαβαίνετε τώρα, φανταστείτε δηλαδή ένα εργοστάσιο και σκουπίδια, πώς επιβαρύνεται το περιβάλλον, δηλαδή ο αέρας που αναπνέουμε, διοξίνες, καμένο πλαστικό, τα νερά του τόπου, τα δέντρα, οι άνθρωποι, τα πάντα. Οπότε είναι ένα μοντέλο, ας πούμε, αυτό που προτείνουν για να καταπολεμήσουν αυτό που λένε κλιματική αλλαγή κτλ. Το οποίο είναι παράλογο τελείως, είναι απλώς κερδοσκοπία, δεν έχει κάποια λογική. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι η πυρκαγιά, έτσι, σαφώς. Δηλαδή, οι περιοχές που κάηκαν ήδη πάνω στη Βόρεια Εύρα, δηλαδή όλα αυτά τα χιλιάδες στρέμματα, δηλαδή ήταν ένα τρομερό πλήγμα για την περιοχή και για όλα τα ζωντανά τα οποία κάηκαν. Έτσι είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος. Οι πυρκαγιά, οι οποίες αυξάνονται με τον καιρό όλο και πιο πολύ, αλλά και ταυτόχρονα θα πρόσθετα η γενικότερη υποβάθμιση του φυσικού περιβάλλοντος στην οποία ζούμε στην εποχή μας. Δηλαδή εδώ έχουμε μεγάλο πρόβλημα με τις ασθένειες οι οποίες χτυπάνε τα πλατάνια, χτυπάνε κάποια πεύκα, χτυπάνε τα πιξάρια. Υπάρχει γενικευμένη μόλυνση, όχι στην περιοχή, σε όλο τον κόσμο. Και αυτή η γενικευμένη μόλυνση είναι τρομερά σοβαρό πρόβλημα, το οποίο ταπεινά νομίζω δεν φαίνεται τόσο άμεσα όσο μια πυρκαγιά που καταστρέφει. Η πυρκαγιά του μεταξύ αναγεννάται κιόλας μετά το δάσος, αλλά η μόλυνση είναι κάτι το οποίο παραμένει, συσσωρεύεται και δημιουργεί αμετάκλητες αλλαγές. Ο Ηλίας ο Καραπάς από το Σύλλογο Σιδερίτη, ο οποίος ασχολείται πάρα πολύ με τα δέντρα, μου είπε πάντως σε κάποια φάση ότι τα πλατάνια ουσιαστικά μετράνε αντίστροφα το χρόνο. Ναι. Ναι, δυστυχώς ζούμε σε μια περίοδο που ο κόσμος μας μεταμορφώνεται ριζικά, αλλάζει η χημεία του εδάφους, των υδάτων και της ατμόσφαιρας. Τα είδη τα οποία είναι μεγάλα σε μέγεθος και αναπαράγονται αργά έχουν μειωμένη δυνατότητα προσαρμογής σε σχέση με τα μικρά είδη τα οποία κάνουν την αναπαραγωγή πολύ γρήγορα, οπότε έχουν τις μεταλλάξεις στο DNA για να προσαρμοστούν. Δηλαδή τα μεγάλα είδη δυσκολεύονται. Και το βέβαια το στοίχημα είναι και η κοινωνία, η ανθρώπινη, επίσης θα καταφέρει να προσαρμόσει σε αυτή την αλλαγή την παγκόσμια που συμβαίνει με την ταχύτητα την οποία χρειάζεται. Να ζει σε έναν κόσμο ο οποίος έχει άλλη χημεία.
Λοιπόν, η κλιματική κρίση είναι μία φράση πλέον η οποία συνδέει πάρα πολλά πράγματα που είναι άσχετα μεταξύ τους και τα συνδέει με τις επιδοτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι να το πούμε ξεκάθαρα. Δηλαδή, ή άλλων διεθνών οργανισμών όταν μιλάμε για έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, εντάξει. Και στην Αμερική, εγώ τώρα μιλάω για την Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, σε ένα πανεπιστήμιο που είναι φορέας επιστημονικός, μεγάλος, θεσμοθετημένος κτλ. Οι ερευνητές που θέλουν να πετύχουν επιπλέον προγράμματα χρηματοδότησης για να κάνουν μία έρευνα, να εντάξουν τους φοιτητές κτλ. Αν βάλουν μέσα τη λέξη κλιματική κρίση, ενισχύουν τις πιθανότητες τους να πετύχουν το πρόγραμμα. Αν δεν τη βάλουν, ως επιτοπλίστων δεν παίρνουν το πρόγραμμα. Δεν παίρνουν την επιδότηση. Δηλαδή, το να βάλεις μέσα τη λέξη κλιματική κρίση, ή και όχι μόνο τη λέξη, μια περιγραφή, το να βάλεις στην αίτησή σου μέσα έναν στόχο γύρω από την κλιματική κρίση, σου δίνει το κονδύλι. Είναι δηλαδή ένας τρόπος για να πάρεις χρήματα. Είναι ένας τρόπος για να κάνεις δημοσιεύσεις επιστημονικές. Αυτό είναι το κυριότερο αυτή τη στιγμή σε ό,τι αφορά την ανταλλαγή χρημάτων και την κλιματική κρίση. Γίνεται δηλαδή μια προσπάθεια να μιλάνε όλο και πιο πολύ για αυτήν, άρα έτσι να επιβεβαιώνεται το αφήγημα. Υπάρχουν δηλαδή προγράμματα που λένε στόχος είναι να εμπλακούν όλο και περισσότεροι καλλιτέχνες, επιστήμονες, άνθρωποι κτλ. Στο αφήγημα της κλιματικής κρίσης. Θέλουν με αυτόν τον τρόπο, με τη χρηματοδότηση, με τα χρήματα δηλαδή, να μπορούν μετά να πούνε ορίστε και αυτή η μελέτη μιλάει για κλιματική κρίση και αυτή η μελέτη μιλάει για κλιματική κρίση. Δημιουργούν τις μελέτες που μιλάνε για κλιματική κρίση και μετά τις επικαλούνται. Αυτός είναι ένας τρόπος. Ναι, χρηματοδοτούν δηλαδή το αφήγημα το οποίο θα το στηρίξουν σε μελέτες που έχουν χρηματοδοτήσει. Στην ουσία αυτό συμβαίνει. Όπως συμβαίνει και με άλλα πράγματα, όχι μόνο με την κλιματική κρίση. Και... ναι. Επίσης, η κλιματική κρίση χρησιμοποιείται σαν άλοθη για την ανικανότητα ή για τις κακές στοχεύσεις μιας κυβέρνησης. Αφήσαν εδώ την Εύβοια να καεί ή την κάψαν και επίτηδες και μετά είπανε κλιματική κρίση έκαψε την Εύβοια. Ποια κλιματική κρίση έκαψε την Εύβοια? Εδώ πέρα οι πυροσβέστες δεν ρίχνανε νερό. Και ο κόσμος έσωσε τα χωριά του μόνος του. Όταν λοιπόν ο κόσμος έσωσε τα χωριά, πάει να πει ότι η φωτιά αντιμετωπιζόταν. Απλά επέλεξες να μην την αντιμετωπίσεις. Δεν μπορείς να λες μετά ότι η κλιματική κρίση έκαψε την Εύβοια. Εμείς εδώ ξέρουμε ότι δεν την έκαψε η κλιματική κρίση. Την έκαψαν οι εντολές της πολιτικής προστασίας. Επίσης η κλιματική κρίση χρησιμοποιείται για πολιτική καταστολή. Για το να κάνουν τους πολίτες φοβισμένους και να υπακούν σε εντολές. Βγάλανε τώρα ας πούμε ένα νόμο που λέει ότι όταν φυσάει πολύ και έχει υψηλές θερμοκρασίες, άρα επικινδυνότητα για φωτιά 4 και 5, απαγορεύεται να πηγαίνεις στα δάση και στα άλση και στα πάρκα. Εμείς όλα τα χρόνια ξέρουμε ότι όταν έχει καύσωνα μας λέγανε οι επιστήμονες να πηγαίνετε στη φύση, να πηγαίνετε στο δάσος. Και τώρα μας λένε όχι, δεν θα πηγαίνετε, γιατί για λόγους πυροπροστασίας. Δηλαδή μας λένε ότι είμαστε όλοι εν δυνάμει ένοχοι να κάψουμε το δάσος. Εμείς που το σώζουμε. Ενώ ακόμα και στη δικαιοσύνη υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας. Όλοι είμαστε αθώοι, εκτός αν αποδειχτεί το αντίθετο. Έρχονται αυτοί και λένε ότι όχι, είστε όλοι ύποπτοι ότι θα κάψετε το δάσος και γι' αυτό μακριά από το δάσος μας. Προσπαθούν να μας αφαιρέσουν το δικαίωμα στη χρήση του τόπου μας, του κοινού, των κοινών μας. Του δημόσιου χώρου. Του δημόσιου χώρου. Αυτό είναι πολιτικό ζήτημα και δεν έχει να κάνει με την κλιματική κρίση, αλλά χρησιμοποιείται βέβαια. Ναι, και ακόμη και αν
ισχυριστούμε ότι πράγματι εμείς όλοι είμαστε, είναι πολύ επικίνδυνο να βάλουμε φωτιά στο δάσος. Απαγορεύουν την είσοδο και σε άλση και σε πάρκα. Δηλαδή δεν μπορώ να μπω στο πεδίο του Άρεως, ας πούμε, στην Αθήνα για παράδειγμα, στο λόφο του Στρέφη, δηλαδή στη γειτονιά μου. Οπότε είναι αυτό, δηλαδή εκπαιδεύονται οι πολίτες στην υπακοή. Και μάλιστα όλο αυτό, δηλαδή αυτή η απαγόρευση έχει και πρόστιμο. Όπως συνέβαινε την περίοδο του κορονοϊού, ας πούμε, υπάρχουν και πρόστιμα, πολύ σοβαρά πρόστιμα, ας πούμε, αν επιχειρήσει να μπει σε ένα πάρκο, ας πούμε. Και βέβαια τα δάση τα προστατεύαμε οι άνθρωποι που πηγαίναμε στα δάση χρόνια ολόκληρα, ας πούμε. Διότι όταν 200 άνθρωποι ανέβουν εδώ στο βουνό, για παράδειγμα, σε εκδρομές και τέτοια, είναι 200 μάτια που φυλάνε το δάσος. 200 χέρια που μπορεί να σβήσουν μια εστία, ας πούμε. Όταν το αδειάσεις το δάσος, τότε ποιος βάζει τη φωτιά, άραγε. Και αυτό όλο επίσης με την κλιματική κρίση και όλα αυτά, υπάρχουν επιστήμονες οι οποίοι είναι περιβαλλοντολόγοι και ασχολούνται με όλα αυτά τα πράγματα, οι οποίοι έχουν βγει και έχουν μιλήσει, αλλά η φωνή τους δεν ακούγεται. Η NASA, για παράδειγμα, έδωσε ένα χάρτη όπου δείχνει πώς έχει αυξηθεί η θερμοκρασία τα τελευταία 100 χρόνια. Δηλαδή, έχουν από μία περίοδο που γνωρίζουμε με διάφορους επιστημονικούς τρόπους, μπορούμε να δούμε τις θερμοκρασίες που έχει περάσει ο πλανήτης κτλ. Αντί να πάρουν λοιπόν ένα μεγάλο εύρος όπου η θερμοκρασία ανεβαίνει, κατεβαίνει και κάνει όλα αυτά τα πράγματα, ας πούμε, φυσιολογικά στον πλανήτη, έχουν πάρει ένα κομμάτι εδώ και δείχνουν τη θερμοκρασία και ανεβαίνει εκεί. Αν πάρεις και τα υπόλοιπα, η θερμοκρασία είναι μια χαρά. Το άλλο που κάνουν είναι ότι εκεί που δείχνανε κάποτε τους χάρτες και λέγανε, ξέρω εγώ, έχει 32 βαθμούς, 34, 36 και ήταν, ας πούμε, πράσινος ο χάρτης, τώρα είναι κατακόκκινος. Δηλαδή το βλέπεις και λες, πάει, θα πεθάνουμε από τη ζέστη, ας πούμε. Δηλαδή είναι στοχευμένο όλο αυτό το πράγμα. Θέλουν έναν φοβισμένο πολίτη, αποκλεισμένο στο σπίτι του, κλειδωμένο μέσα εκεί, και υπάκουο. Ναι, γιατί ο φόβος δημιουργεί υπακοή. Φιλορροούμε σταθερά. Φεύγουν όμως από την περιοχή ή... Ναι, κόσμος έφυγε γιατί δεν γινότανε. Πρακτικά τώρα εδώ δουλεύουμε από εθελοντικά έως ένα χαρτζηλίκι, αφού πια στήθηκε, βρέθηκαν ποια προϊόντα θα δίνονται, σούξου, μουξου, μανταλόκια και ακόμα είμαστε έτσι. Δηλαδή δύσκολα να υποστηρίξεις. Οπότε κάποιοι αναγκάστηκαν, φύγαν για δουλειά. Ο ένας φίλος έχει πάει Νάξο και αυτό ζωγράφιζε εικαστικός. Οι άλλοι φίλοι, η Έλλη, Αθήνα. Κάποια κορίτσια κάναν κάτι με δικές τους δουλειές που ήταν πιο άμεσο η απολαβή. Δύσκολα. Δεν μπορούμε να πούμε με σιγουριά αυτή τη στιγμή ότι έχουμε ένα ισχυρό κίνημα στην Εύβοια ή στην Ελλάδα για την προστασία της φύσης και του πολιτισμού, αλλά κάτι πάει να γίνει. Δηλαδή, να δημιουργούμε αυτά τα δίκτυα, σύλλογοι συνεργάζονται μεταξύ τους, όχι απαραίτητα στο δίκτυο που είμαστε εμείς. Πάει να δημιουργηθεί μια κουλτούρα, δηλαδή, και να δημιουργηθεί. Είμαστε ακόμα σε πρώιμη φάση δημιουργίας κινήματος, πιστεύω, περιβαλλοντικού στην Εύβοια. Όχι στην Εύβοια μόνο. Και πανελλαδικά έτσι κάπως λειτουργεί το πράγμα. Ωστόσο υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που θα κινητοποιηθούν και θα βγουν και στο πεδίο και θα κάνουν και δράσεις, θα συμμετέχουν σε προγραμματισμένες δραστηριότητες.
αλλά συνήθως πιο μαζικές δράσεις γίνονται στην επικουρία των Αθηνών, της Αττικής. Εκεί δηλαδή συγκεντρώνεται πολλοί κόσμος και όχι στις κατά τόπους δράσεις. Μεγάλη σημασία για μας και σαν σύλλογος αλλά και σαν δίκτυα είναι η συμμετοχή των κατοίκων, των επαγγελματιών που θίγονται κατά τόπους και των κατοίκων. Δηλαδή, αν δεν πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους οι κάτοικοι, δεν μπορούμε εμείς να πούμε ότι θα πάμε να τους σώσουμε, ότι μας ενδιαφέρει αυτό. Αυτό δηλαδή είναι άτοπο. Εμείς θα πάμε να βοηθήσουμε, να ενισχύσουμε την προσπάθεια, αλλά η κινητοποίηση των τοπικών δυνάμεων είναι το μεγαλύτερο, πιστεύω, ζητούμενο. Και η κινητοποίηση της τοπικής αυτοδιοίκησης που σε ορισμένες περιπτώσεις αδρανεί. Διότι όταν εκεί που μπαίνουν οι δήμοι μπροστά και πρωτοστατούν στους αγώνες, παραδείγματος χάρη για τις ηχθειοκαλλιέργειες, στο Δήμο Ξηρομέρων πρωτοστάτησε ο Δήμος και πήρε μαζί τους πολίτες, εκεί επιτυγχάνουν τα καλύτερα αποτελέσματα. Και όσον αφορά και την προστασία της φύσης από τους οδικούς σταθμούς και τις υδατοκαλλιέργειες και άλλα πράγματα. Διότι κάποιοι πολίτες εμπιστεύονται την τοπική αυτοδιοίκηση, τους ανθρώπους είναι πιο κοντά δηλαδή σε αυτό. Και μακάρι δηλαδή να κινητοποιηθούν και αυτές οι δυνάμεις για να αυξηθεί όλη αυτός ο αγώνας που γίνεται για την προάσπιση της φύσης εδώ στον τόπο μας. Υπάρχουν κατά τόπους πολύ ενδιαφέρουσες ομάδες που με μικρές και με μεγαλύτερες δυνάμεις παλεύουν αυτό. Και πιστεύετε ότι ένα ντοκιμαντέρ ή σε εφημερίδα που είπατε ότι κάνετε μπορεί να βοηθήσει τον κόσμο να ξεφύγει από το θέμα του? Βεβαίως. Εχθές δείξαμε ένα ντοκιμαντέρ με πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Δεν πρέπει κανείς να το πιστέψει απόλυτα, πρέπει να τα ψάξει αυτά από κανείς που είδε. Ή να δει αυτοί οι άνθρωποι που τα λένε πόσο έγκυροι είναι. Τι έχουν πει στο παρελθόν. Μιλάνε σωστά. Όταν κάποιος μιλάει σωστά και τον έχεις τσεκάρει, τον εμπιστεύεσαι. Εντάξει, αλλιώς πρέπει να τσεκάρεις τα πάντα. Βέβαια, η πληροφορία είναι το Α και το Ω. Γιατί μετά καταλαβαίνεις τα ψέματα που σου λένε. Μετά φοβάσαι λιγότερο, γιατί γνωρίζεις. Η γνώση διώχνει το φόβο, ούτως ή άλλως. Το πρώτο βήμα για όλα είναι η γνώση. Και γι' αυτό πρέπει κανείς να προβληματιστεί για ποιο λόγο η αντίθετη άποψη φημώνεται ή λιδωρείται. Όποιος έχει αντίθετη άποψη τον λένε ψεκασμένο, τον λένε τώρα τελευταία ακροδεξιό, δεν τους βγάζουν στα κανάλια. Γιατί? Αν είσαι σίγουρος για την άποψή σου, έλα σε αντιπαράθεση με αυτόν που έχει την αντίθετη. Άλλωστε η επιστήμη σημαίνει ανταλλαγή απόψεων. Δεν είναι επιστημονικό να μην υπάρχει ανταλλαγή απόψεων. Οπότε, ναι, τα ντοκιμαντέρ είναι ένας τρόπος, επειδή στην εποχή μας κυριαρχεί και η εικόνα και δεν διαβάζει πολύ ο κόσμος όπως θα έπρεπε, τα ντοκιμαντέρ είναι ένας τρόπος να ανοίξεις μια συζήτηση για πολλά θέματα. Είδατε χτες με το ντοκιμαντέρ «Ο πλανήτης των ανθρώπων» πόσα θέματα ανοίχτηκαν. Το καθένα από αυτά είναι μια μελέτη από μόνο του. Και επίσης ήθελα να πω ότι η επιστήμη έχει κάποια δεδομένα, αλλά δεν υπάρχει απολυτότητα στην επιστήμη. Η επιστήμη είναι κάτι, δηλαδή αν ακούσατε ένα σοβαρό επιστήμονα, λέει με τα στοιχεία που έχω μέχρι τώρα νομίζω αυτό και κάνει μια πρόταση. Αυτό δημιουργεί ένα ερώτημα. Το ένα ερώτημα φέρνει το άλλο και το άλλο και το άλλο και έτσι προχωράει η επιστήμη. Διαφορετικά, αν τα θεωρούσαμε όλα δεδομένα, δηλαδή ότι έτσι είναι τα πράγματα, αυτό δεν είναι επιστήμη, αυτό είναι θρησκεία, ξέρω εγώ, είναι κάτι άλλο. Η επιστήμη λοιπόν είναι κάτι το οποίο είναι ρευστό και προχωράει πάντα μπροστά και ρωτάει. Αυτό πρέπει να το έχουμε στο νου μας αυτό. Όταν λένε, ξέρω εγώ, οι επιστήμονες είπαν αυτό, δεν σημαίνει τίποτα. Είπαν αυτό γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Δηλαδή οι άνθρωποι πόσα χρόνια πίστευαν, ας πούμε, ότι είναι επίπεδοι. Ή ξέρω εγώ ότι ο ήλιος περιστρέφεται γύρω από τη γη ή οτιδήποτε, ας πούμε, τι πιστεύαν οι άνθρωποι. Τους κεραυνούς τους δείχνει ο Δίας. Αλλά έτσι, αυτό δεν είναι επιστήμη. Έτσι. Οπότε η επιστήμη προχωράει. Μαθαίνουμε και αυτό μας γεννάει ένα καινούργιο ερώτημα και προχωράμε και παραπέρα και παραπέρα. Δεν υπάρχει απολυτότητα στην επιστήμη. Αλλά πραγματικά ήμουν ευτυχισμένος. Τίποτα άλλο δεν υπήρχε για μένα. Μεγάλωσε και έγινα δάσκαλος. Και πώς το φέρει η ζωή και πήγα στα ξένα, πήγα πολύ μακριά.
Και είχα πολλά χρόνια να δω το αγαπημένο μου δέντρο. Αλλά πάντα, όταν είχα μια δυσκολία, πήγαινα σε μια γωνιά και έκλεινα τα μάτια μου και εκείνα τα κλονιά θροίζανε και τα πουλιάκια λαϊδάγανε. Και ήταν οι πιο όμορφες μουσικές του κόσμου. Και μέσα μου είχα παρηγοριά. Από πληροφορίες η εποχή μας πάει πάρα πολύ καλά. Όποιος θέλει να ενημερωθεί, πολύ εύκολα ενημερώνεται. Δηλαδή, δεν βιώνω το ότι έχουμε κενό ενημέρωση στην κοινωνία της πληροφορίας που ζούμε. Το πρόβλημα είναι ότι οι αλλαγές οι οποίες συμβαίνουν στα φυσικά συστήματα έχουν καθυστερήσεις πολύ μεγάλες, γιατί τα φυσικά συστήματα δεν αλλάζουν με την ταχύτητα που εμείς έχουμε συνηθίσει να βιώνουμε την αλλαγή. Οπότε αλλάζουν αργά. Οπότε σου λέει άλλος, ποιο είναι το πρόβλημα, δεν βλέπω πρόβλημα. Ναι, αλλά τα συστήματα αλλάζουν συνεχώς. Δεν ξέρω αν γίνεται κατανοητό αυτό που λέω, ότι η ενημέρωση είναι πολύ σημαντική, αλλά η αλλαγή κάποιος δεν τη βλέπει άμεσα και σου λέει, εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Όμως συσσωρεύεται στο σύστημα και μετά το σύστημα πολύ απότομα και αμετάκλητα να κάνει αλλαγή. Αυτό πολύ δύσκολα μπορείς να το επικοινωνήσεις σε κάποιον. Ο τρόπος με τον οποίο δουλεύουν τα φυσικά συστήματα. Δεν είναι κατανοητό. Η ανθρώπινη εμπειρία που έχουμε εμείς δεν το βιώνει ουσιαστικά. Δηλαδή, ένα παράδειγμα είναι η μόλυνση. Πάλι θα γυρίσω στη μόλυνση με τα πλαστικά. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια ορολογιακή βόμβα πλαστικής μόλυνσης στον πλανήτη. Ποιος το έχει καταλάβει? Πες ότι ενημερώνεις κάποιον. Δεν το βλέπει. Δεν το αντιλαμβάνεται ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μικροπλαστικό το οποίο έχει ανιχνευθεί σε νανόμετρα εδώ και το οποίο μπαίνει μέσα στα κύτταρα, περνάει το κυταρόπλασμα και καταλήγει μέσα στο DNA. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει αυτό αύριο. Και αυτό δεν... Άντε και στο λέω. Το θέμα λοιπόν δεν είναι να ενημερωθεί και ο κόσμος μόνο. Χρειαζόμαστε θεσμικές αλλαγές, οι οποίες συναντάνε πολύ μεγάλη αδράνεια. Και εγώ ταπεινά νομίζω ότι θα μας πρόξει η ίδια η αλλαγή του πλανήτη στο να προσαρμοστούμε θέλοντας κι εμείς. Ναι. Ένα σημαντικό πούμε της ανεμογεννήτρης είναι το γεγονός ότι σε μια ύπαιθρο η οποία είναι τελείως διαλυμένη, που δεν έχει κόσμο, που δεν έχει δουλειές, που δεν, το στίχημα για να μπορέσει να υπάρξει αντίσταση απέναντι σε όλο αυτό που γίνεται είναι να υπάρχει ένα οικονομικό μοντέλο το οποίο δημιουργεί εναλλακτικές, που σημαίνει ότι ο άλλος δεν θα έχει ανάγκη την εταιρεία που θα του πει έλα να δουλέψεις για να ρίξεις μπετά για την ανεμογεννήτρια. Θα της πει δεν με ενδιαφέρει, φύγε. Αν όμως είσαι εξευτελισμένος οικονομικά, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο και το παιχνίδι εκεί παίζεται. Και τώρα εδώ πέρα. Ναι, παίζεται στο γεγονός ότι η Ελλάδα είναι πλέον ένας φτωχός λαός, φτωχαίνει όλο και περισσότερο, μπαίνει σε μια διαδικασία όπου αντιστέκεσαι και όλο και λιγότερο. Την έχει διασκευάσει. Θα μας το πει. Ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάνης. Το νησί είναι απέναντι ακριβώς εδώ. Υπάρχει αλήθεια δικιά του και δικιά μου? Υπάρχει και η αλήθεια με άρθρο κεφαλαίο, άλλο θέμα τώρα, μην το πιάσουμε. Η αλήθεια δεν είναι καθόλου ρευστό πράγμα, θα έλεγα. Η αλήθεια είναι από το στερητικό α και από τη λύθη. Δηλαδή, είναι αυτό που δεν ξεχνιέται. Δεν ξεχνιέται ποτέ.
κάνουμε λίγο.